Και επιστρέφουμε, φίλες και φίλοι. Όπως σας έλεγα νωρίτερα, με την καλημέρα στο ξεκίνημα της εκπομπής, θα έχουμε κοντά μας σήμερα και τον έχουμε κοντά μας το Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Ξάνθης και Περιθεωρίου, κύριο Παντελεήμονα. Καθόλου τυχαία δεν είναι κοντά μας σήμερα. Από σήμερα ξεκινάει η εβδομάδα των παθών, η μεγάλη εβδομάδα, η οποία οδηγεί μέρα με την ημέρα μέχρι και την Κυριακή, την αναμενόμενη Κυριακή, στην Ανάσταση του Κυρίου. Σεβασμιότατε, την ευχή σας. Την ευχή του Χριστού και σε εσάς και σε όλους τους ακροατές του ραδιοφώνου, σε όλο το λαό μας. Εύχομαι καλή μεγάλη εβδομάδα και καλή Ανάσταση. Ήδη έχουμε μπει στη μεγάλη εβδομάδα, η οποία λέγεται μεγάλη όχι γιατί χρονικά διαφέρει από τις άλλες εβδομάδες του χρόνου, έχει τις ίδιες ημέρες, τις ίδιες ώρες, αλλά χαρακτηρίζεται μεγάλη γιατί τα γεγονότα τα οποία έλαβαν χώρα αυτήν την εβδομάδα είναι μεγάλα και θαυμαστά. Mm-hmm. Ακούσαμε χθες το βράδυ να ψάλλει η Εκκλησία και να λέει τα πάθη, τα σεπτά είναι πάθη σωστικά. Έπαθε ο Χριστός για την σωτηρία του ανθρωπίνου γένους. Εκείνο που μας προτρέπει η Εκκλησία είναι να μην είμαστε απλώς θεατές, ναι, αυτών των γεγονότων, αλλά μας προτείνει και μας λέει δέστε και εμείς συμπορευσόμεθα, να συμπορευτούμε μαζί με τον Χριστό, να σταυρώσουμε τα πάθη μας και τις αδυναμίες μας, να θάψουμε τον παλαιό εαυτό μας για να αναστηθεί ο νέος άνθρωπος που είναι κατ' εικόνα και καθομοίωση του Θεού. Όλες αυτές τις ημέρες τελούνται οι ακολουθίες, το πρωί η προηγιασμένη Θεία Λειτουργία, το απόγευμα η ακολουθία του νυμφίου, την Τετάρτη στις 6 ώρα γίνεται σε όλους τους ναούς το μυστήριο του Ευχελαίου, στις 12 η ώρα εγώ Θεού θέλοντος θα τελέσω το ευχέλαιο για τους ασθενείς του νοσοκομείου μας. Έχετε καθιερώσει Σεβασμιότατε αυτό τα τελευταία χρόνια. Ναι, καθιερώθηκε από το Σεβασμιότατε. Έχει καθιερωθεί. Στις 12 η ώρα το ευχέλαιο στο νοσοκομείο για τους ασθενείς μας. Και στις 9.30 ώρα το πρωί στο τέταρτο σώμα στρατού. Την Πέμπτη το πρωί έχουμε την Θεία Λειτουργία του Μεγάλου Βασιλείου. Το απόγευμα στις 7 είναι η ακολουθία των παθών. Τη Μεγάλη Παρασκευή στις 9 η ώρα το πρωί είναι οι ώρες και ο εσπερνός της αποκαθυλώσεως. Στις 4 η ώρα θα γίνει η ακολουθία στο κημητήριο, ναι, και η περιφορά του επιταφείου. Ο πρώτος επιτάφιος είναι εκεί. Ο πρώτος και η δέηση υπέρ των αναπαύσεως των διακοιμημένων αδελφών. Το βράδυ η συνάντηση των επιταφείων, η σύναξη των επιταφείων στην κεντρική πλατεία. Το Μέγα Σάββατο το πρωί η πρώτη Ανάσταση που λέμε, η λειτουργία του Μεγάλου Βασιλείου. Το βράδυ 11 η ώρα η ακολουθία της Ανάστασης Πανηχίδος και 12 η ώρα Ανάσταση πάλι στην πλατεία Θεού θέλοντος. Θεού θέλοντος, καιρού επιτρέποντος, θέλουμε να πιστεύουμε ότι όλα θα πάνε καλά. Όλα θα πάνε καλά. Έχουμε ανάγκη και τη μεταξύ μας συνάντηση, τη συνέβρεση, την εκκλησία, τον εκκλησιασμό. Ακόμη και στην πλατεία, να βρεθούμε όλοι μαζί. Και αυτό το έχουμε ανάγκη. Έτσι, είναι η επικοινωνία, η συνάντηση των ενοριών, έτσι, η συμπροσευχή όλου του λαού. Είναι
είναι οι μέρες αυτές που μας κάνουν να είμαστε πιο ευαίσθητοι, αλλά να μην μείνουμε μόνο σε αυτές τις ημέρες. Αυτή είναι η ευαισθησία αυτών των ημερών να διαρκεί σε ολόκληρη τη ζωή μας. Εξάλλου αυτό είναι το νόημα των ημερών αυτών. Να θάψουμε, να καταπνίξουμε, να καταπολεμήσουμε τον παλαιό άνθρωπο με τα πάθη. Όταν λέει ο Χριστός «Δε φταιούν και εμείς συσταυρωθόμεν», δεν εννοεί να πάρουμε κανένα σταυρό στον ώμο μας, αλλά τον σταυρό που των δοκιμασιών της ζωής, mm-hmm. να τον αντιμετωπίσουμε με πίστη, με υπομονή. Και βέβαια αυτές τις ημέρες θα πρέπει να προσευχηθούμε και για όλους εκείνους τους πατέρες, τους αδελφούς μας που έχουν φύγει από αυτόν τον κόσμο και τον τελευταίο καιρό με τους σεισμούς στην Ανατολική Τουρκία, στην Αντιόχεια, στην Συρία έφυγαν χιλιάδες άνθρωποι. Εδώ χθες Κυριακή των Βαΐων συμπληρώθηκαν και οι 40 ημέρες από το τραγικό δυστύχημα στα Τέμπη. Έχουμε μαζικούς θανάτους, έχετε δίκιο σεβασμιότατε. Και να παρακαλέσουμε τον Χριστό να αναπαύσει τις ψυχές τους, αλλά να σταλάξει και βάλσαμο παρηγοριάς στους γονείς, τις μάνες εκείνες που έχασαν τα παιδιά τους από τη μια στιγμή στην άλλη. Mm-hmm. Θυμάστε αυτό που έχει γίνει πια σύνθημα, «Πάρε με όταν φτάσεις». Τι να πεις, σεβασμιότητα. Που δυστυχώς δεν έφτασαν στον επίγειο προορισμό, αλλά πήγαν κατευθείαν στον ουρανό. Και να θυμόμαστε και να αγκαλιάζουμε και να βάζουμε μέσα στην καρδιά μας ολόκληρο τον κόσμο. Και βέβαια στους ανθρώπους εκείνους που αυτές τις ημέρες στερούνται και κάποια υλικά πράγματα, η Εκκλησία, η Μητρόπολη φροντίζει μέσω των ενοριών, αλλά και η Μητρόπολη, να μην λείψει από το γιορταστικό πασχαλινό τραπέζι τίποτα από εκείνα που είναι απαραίτητα. Το κάνει και κάθε μέρα η Ιερά μας Μητρόπολη, με το κοινωνικό της Παντοπολείο, με το τραπέζι της αγάπης, αλλά και αυτές τις ημέρες να μην μείνει κανένας χωρίς, ας πούμε, τα απαραίτητα για αυτό το γιορταστικό. Mm-hmm. Τραπέζι του Πάσχα. Ναι. Αυτή θα είναι η μέρα της γιορτής. Τώρα είμαστε στη Μεγάλη Εβδομάδα, όπως εξήγησε το λόγο για τον οποίο χαρακτηρίζεται έτσι, είναι τα μεγάλα και θαυμαστά γεγονότα. Είμαστε όμως στην Εβδομάδα της λύπης και του στοχασμού. Και αυτός ο δρόμος, αυτές οι μέρες που οδηγούν μέχρι και την Κυριακή της Ανάστασης, μακάρι σεβασμιότατε αυτή σας η ευχή πραγματικά να υλοποιηθεί, γιατί βλέπουμε και μια κατάπτωση της ίδιας της κοινωνίας. Ας γίνει αιτία και αφορμή για όλους μας να ψάξουμε να βρούμε το νόημα της ζωής. Να στραφούμε λίγο, κύριε οικονόμου, στον έσω άνθρωπο. Να δούμε λίγο το εσωτερικό μας. Λέει ένας ύμνος αυτών των ημερών, «Σιγισάτο πάσα σάρξ βρωτία». Δηλαδή, ας είναι λιγότερα τα λόγια μας και ας είναι περισσότερη η προσευχή μας και η σκέψη μας προς τον ουρανό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Εγώ εύχομαι με κατάνοιξη, με υγεία, με αγάπη, με ομόνοια να διέλθουμε τη Μεγάλη
εβδομάδα για να αποτελέσει έναν όντως σταθμό καινούριο στη ζωή μας και να ευχηθώ ο Κύριος ο οποίος έρχεται προς το πάθος για να καταργήσει το κράτος του θανάτου, εκείνος να χαρίζει υγεία, ομόνοια και χαρά σε όλο το λαό μας και σε ολόκληρο τον κόσμο μας. Και σε εσάς εύχομαι καλή δύναμη στο καθημερινό έργο της ενημέρωσης του λαού μας. Ένα μεγάλο ευχαριστώ, Σεβασμιότατα. Σας άκουγα τόση ώρα και στο μυαλό μου έφερνα και είναι στις αντίστοιχες μέρες της πανδημίας, τέτοιες μέρες. Απίστευτα περάσαμε, πραγματικά, πραγματικά, πραγματικά. Ούτε να τις σκεφτούμε, γιατί ξέρετε κύριε οικονόμου, γυρίζαμε μέσα στο ναό και θυμνιάζαμε άδεια στα σίδια. Να μην επιτρέψει ο Θεός, να μην επιτρέψει. Σεβασμιότατε, Μεγάλη Παρασκευή, εγώ θυμάμαι δεν είχαμε τη δυνατότητα ούτε τους και κοιμημένους μας να επισκεφθούμε. Σεις εκεί και εμείς στα μπαλκόνια. Ναι, εσείς εκεί και εμείς στα μπαλκόνια. Έτσι, ας μην ξαναεπιστρέψουν οι μέρες αυτές. Να μην επιτρέψει ο Θεός. Και πέρασε και πολύ δύσκολα η Ξάνθη, έχασε πολλούς ανθρώπους. Έφυγαν αρκετοί άνθρωποι. Δυστυχώς. Και να είστε καλά, καλή δύναμη και καλή Ανάσταση. Καλή Ανάσταση, Σεβασμιότατε, την ευχή σας. Κύριου, να τον ευχαριστήσουμε θερμότατα. Χαιρετώ. Πάντα το μήνυμά του είναι έτσι ιδιαίτερα σημαντικό αυτές τις μέρες. Πόσο μάλλον το Πάσχα, την ιδιαίτερη αυτή περίοδο. Όπου καλείται ουσιαστικά ο άνθρωπος να καταλάβει και το νόημα της ίδιας του της ζωής, όπως και το νόημα του χριστιανισμού, μέσα από την εβδομάδα των παθών του Κυρίου και από το πλέον ελπιδοφόρο μήνυμα, το μήνυμα ζωής της Ανάστασης. Να τον ευχαριστήσουμε λοιπόν θερμότατα. Αναφέρθηκε και στο πρόγραμμα των Ιερών Ακολουθιών της Μεγάλης Εβδομάδας ο Σεβασμιότατος. Ξεκινούν από σήμερα σε όλες τις εκκλησίες, σε όλους τους ιερούς ναούς της Ιεράς μας Μητρόπολης. Την Τετάρτη έχει καθιερωθεί πια από το Σεβασμιότατο. 12 η ώρα το μεσημέρι θα τελεστεί το μυστήριο του Ευχελαίου στο νοσοκομείο της Ξάνθης για τους ασθενείς μας. Νωρίτερα το πρωί στην έδρα του Τετάρτου Σώματος Στρατού, στο στρατόπεδο Αποστολίδη. Και φυσικά σε όλους τους ιερούς ναούς της Ιεράς μας Μητρόπολης. Και βέβαια η ακολουθία της Μεγάλης Πέμπτης, η ιδιαίτερη μέρα της Μεγάλης Παρασκευής, για να φτάσουμε βέβαια στην πρώτη Ανάσταση του Μεγάλου Σαββάτου και στο Πάσχα της Κυριακής, στην Ανάσταση του Κυρίου. Να τον ευχαριστήσουμε θερμότατα. Θα δώσουμε τη σκυτάλη στο Χρήστο τον Τζανίδη. Ακολουθεί ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Επανερχόμαστε.